Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον κύριο Γιάννη Μπαλακάκη, ο οποίος είναι υπεύθυνος της Γνώμων, που έχει αναλάβει για αυτή την διοργάνωση των πολιτιστικών οδηπορικών. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Παλίμου, καλημέρα. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς τι κάνατε? Και εμείς προσπαθούμε να αναδεικνύουμε θέματα τα οποία θα δώσουν τη διαφορετικότητα που θέλουν στον ακροατή, να ξεφύγει λίγο το μυαλό του από τα τετριμένα, και δεν ξέρω αν αυτά τα πολιτιστικά οδηπορικά είναι μία διέξοδος σημαντική. Κύριε Παλίμου, νομίζω ότι βρισκόμαστε ακριβώς σε μία εποχή που, όπως πολύ σωστά είπατε προηγουμένως, όλοι έχουμε ανάγκη να βρούμε κάποιες νέες αξίες. Και μεταξύ μας η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία προσφέρει στο θέμα αυτό, που έχει να κάνει ειδικά με τον πολιτισμό και την πολιτιστική κληρονομιά ειδικότερα, προσφέρει ένα τεράστιο περιεχόμενο. Και τουλάχιστον η δική μας προσπάθεια, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ τώρα και 6 μήνες από την ώρα που ξεκίνησαν τα GeoRoute, είναι ακριβώς να προσπαθήσουμε τόσο για εμάς τους ίδιους, όσο πολύ περισσότερο για το εξωτερικό, να προβάλλουμε και να αναδείξουμε αυτή την πλευρά της χώρας. Πώς έχουν πάει μέχρι τώρα? Θεωρώ ότι πρώτα απ' όλα για την εποχή την οποία τα GeoRoute παρουσιάστηκαν, μέσα στην κρίση της γενικότερης κατάστασης που επικρατεί, ακριβώς που επικρατεί, πολύ σωστά, και παράλληλα και με όλο και το πως έχει ακριβώς τρωθεί η εικόνα μας στο εξωτερικό, θεωρώ ότι το πρώτο δείγμα γραφής είναι ικανοποιητικό. Έχουν ήδη υλοποιηθεί περίπου 10 οδηπορικά, τα οποία στην πλειοψηφία τους ήταν από ξένους. Φυσικά δεν μιλάμε για μεγάλες ομάδες, ούτως ή άλλως ξέρουμε ότι τα GeoRoute έχουν κάνει με μικρές ομάδες, και τα μηνύματα τα οποία έχουμε εισπράξει από την αγορά του εξωτερικού είναι ότι ειδικά για το 2013, εάν δεν υπάρξει κάτι πολύ σημαντικό που να μας ξανααποσταθεροποιήσει, ότι το πρόγραμμα όλο θα πάει καλά. Τα οδηπορικά πολιτιστικού χαρακτήρα απευθύνονται κυρίως σε έμπειρους ταξιδευτές, είτε από την Ελλάδα είτε από το εξωτερικό. Σίγουρα, γιατί πρώτα απ' όλα είναι πολύ σύγκριτα. Ο ενδιαφερόμενος σημαίνει ότι θα πάει να εξερευνήσει τις κρυμμένες πτυχές, ας πούμε, της ομορφιάς της Ελλάδας. Δεν κινούνται στους πολύ γνωστούς τουριστικούς προορισμούς. Σημαίνει ότι ο ίδιος επίσης αναλαμβάνει έναν ενεργό ρόλο στη διάρκεια του προγράμματος. Δεν είναι απλά ένας παρατηρητής, και ρόλο επίσης που έχει να κάνει με την τοπική κοινωνία, και επίσης ότι αυτά τα δύο συσχετισμένα είναι για αυτόν ο οποίος ξέρει, ας πούμε, ότι και αναζητεί κάτι το διαφορετικό. Και για ποια μέρη δηλαδή της Ελλάδας αναφερόμαστε ότι γίνονται τα ταξίδια? Σε ποια μέρη? Να δώσω έτσι ένα πολύ γρήγορο περίγραμμα. Στην νησιωτική και στην υπηρετική χώρα είναι δύο διαφορετικά. Είναι τα Αιγαίο και τα Aegean. Και τα Aegean, σωστά. Απλά αυτό το οποίο έχει να κάνει με τα Geo, και να σας πω μάλιστα και αυτά που έχουν ήδη υλοποιηθεί, ήταν η υπομάχη του Μεγάλου Αλεξάνδρου πάνω στα Πομακοχώρια, το πέρασμα όλης της Πίνδου και οι Πρέσπες, τα landmarks της Υπήρου, ειδικά κεντρικό και ανατολικό Ζαγόρι μέχρι το Κράμο, και μάλιστα βρισκόμαστε και σε εξέλιξη καινούριων οδηπορικών, όπως για παράδειγμα με την Λέσβο, η οποία πολύ πρόσφατα, από όσο γνωρίζετε, εντάχθηκε σαν νεοπολιτιστικής κληρονομιάς από την UNESCO. Σωστά, στην UNESCO, και που μάλιστα πρώτη φορά εντάχθηκε ένα ολόκληρο νησί, όχι δηλαδή ένα μέρος όπως ήταν το απολυθωμένο δάσος που ήταν μέσα στο κατάλογο. Και κύριε Μπαλακάκη, να σας το διορθώσω, μάλλον ή δεν ξέρω εγώ καλά, διότι έγραψα το συγκεκριμένο θέμα, επειδή έκανε αίτηση η Λέσβος για όλο το νησί, δεν την ενέταξαν αυτή τη φορά, είναι μόνο το απολυθωμένο δάσος. Πιστεύω ότι θα γίνει σε επόμενη συνάντηση, το έγραψα προημερών. Δεν ξέρω αν το έχετε παρακολουθήσει το θέμα. Επειδή είχε κάνει αίτηση να μπει όλη η Λέσβος, είναι μόνο το απολυθωμένο δάσος, διότι έβαλαν κάποιες άλλες περιοχές. Το έχω βάλει στο site το συγκεκριμένο θέμα, διότι το ψάξα. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν το συζητάμε. Η Λέσβος έχει ένα πολύ μεγάλο χαρακτηριστικό και πιστεύω ότι αργά ή γρήγορα θα ενταχθεί όλο το νησί.
Ξέρετε, απλά το λέω αυτό γιατί τώρα στις 30 Σεπτεμβρίου στο πλαίσιο του Πολυσυνεδρίου του Capital Envision είχαμε και την χαρά να φιλοξενήσουμε και τον Δήμο Λέσβου, όπου ο κύριος Βουνάτσος μας έφερε κιόλας μάλιστα το πιστοποιητικό και το πρώτο αντίγραφο δηλαδή του πιστοποιητικού, ότι ανεγνώρισαν όλο το νησί. Τώρα, να πω την αλήθεια, δεν γνωρίζω πολλές λεπτομέρειες. Ο κύριος Βουνάτσος είναι και πολιτικός εδώ που τα λέμε. Αλλά έδωσε όμως, να σας πω την αλήθεια, δόθηκε και μια πολύ μεγάλη προβολή αυτή τη στιγμή και ακούστηκε η Λέσβος, επειδή μεταξύ μας δεν είναι Μύκονος, ας πούμε, δεν είναι Σαντορίνη. Ακούστηκε κοινώς αυτή τη στιγμή. Βέβαια. Ήταν πολύ σημαντική η προσπάθεια και θεωρώ ότι υπάρχουν ακόμα δυνατότητες να αναδειχθεί και το νησί. Θα ήθελα να μείνουμε σε αυτά, διότι μας πιέζει και ο χρόνος. Να αναφέρουμε μόνο κλείνοντας ότι την τιμητική διάκριση που έχουν πάρει τα GeoRoots για το δεκάμινο έργο που έχουν παράξει μέχρι τώρα, το Geo CSR Excellence by UNESCO, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική διάκριση, και να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μπαλακάκη για την αναφορά του και για τις πληροφορίες που μας έδωσε, και να ελπίσουμε ότι θα συνεχίσει. Το επόμενο διπορικό πότε είναι, να υπενθυμίσουμε? Την άλλη εβδομάδα είναι το καινούριο διπορικό, το οποίο δεν υπήρχε μέσα στον βασικό σχεδιασμό. Είναι στα βήματα του Παυσανία στην Αρκαδία για τη Δημητσάνα. Πολύ ωραία. Και είναι πάρα πολύ όμορφο. Πραγματικά είναι πολύ όμορφο. Περισσότερα που μπορούν να βρουν στο geo-roots.com. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Καλημέρα σας και σε εσάς και στους ακροατές σας. Αυτά λοιπόν και από τον κύριο Γιάννη Μπαλακάκη της Γνώμων, που διοργανώνει αυτά τα πολιτιστικά οδηπορικά.